Καλησπέρα. Σήμερα έτσι θέλω να κάνω μία συζήτηση που αφορά τα δυναμικά μας κορίτσια, τις δυναμικές γυναίκες, οι οποίες συνήθως είναι πάρα πολύ ευστροφές, εξωτερικά εντυπωσιακές και εσωτερικά ακόμα πιο εντυπωσιακά πρόσωπα. Αυτές οι γυναίκες είναι εκτός το ότι είναι δημιουργικές, είναι πάρα πολύ υπεύθυνες και εργατικές. Όμως παρατηρούμε ένα θεματάκι. Αυτό που παρατηρείται σε αυτές τις γυναίκες είναι ότι πάρα πολλές φορές υπερεκτιμούν τον εαυτό τους και κακοπερνάνε μέσα σε έναν γάμο και σε μία σχέση λόγω του εγωισμού. Γιατί δεν θέλουν να παραδεχτούν το γεγονός ότι μπορεί κάτι να έκανε τον κύκλο του ή να κάναμε μία λάθος επιλογή. Δηλαδή αυτά τα πρόσωπα είναι πάρα πολύ αυστηρά με τον εαυτό τους και δεν επιτρέπουν στον εαυτό τους το λάθος και επιμένουν και ζουν μέσα στο λάθος. Δηλαδή, βλέπω πάρα πολλές γυναίκες που βρίσκονται σε μία σχέση, σε έναν γάμο, ο οποίος δεν είναι λειτουργικός. Βλέπεις, ας πούμε, ότι το πρόσωπο όχι απλά δεν καλοπερνάει, αλλά κακοπερνάει. Δηλαδή υπάρχει πρόβλημα και αυτό φαίνεται στον ψυχισμό του προσώπου αυτού. Και είναι πάρα πολλές τέτοιες γυναίκες, πάρα πολλές, οι οποίες οι περισσότερες δεν το παραδέχονται και κυκλοφορούν έτσι φλιμμένες. Όμως, γιατί δεν το παραδέχονται? Γιατί δεν μπορούν να παραδεχτούν και να συγχωρήσουν στον εαυτό τους ότι κάτι δεν πήγε καλά. Ότι δεν γίνεται, ότι είναι μια αποτυχία η διακοπή μιας σχέσης ενός γάμου και η αίσθηση ότι δεν θα ξανασυναντήσουμε ποτέ τέτοιο μαγικό πρόσωπο. Και θα απομονωθούμε. Και τι θα γίνει? Δεν θα ξαναζήσουμε ποτέ μια αγάπη, έναν έρωτα. Λοιπόν, εγώ δεν λέω ότι είναι εύκολο κάποιος να φύγει από μια οικογένεια. Εκεί θέλει πάρα πολύ προσπάθεια. Αν όμως έχεις κάνει τις συζητήσεις σου, έχεις βάλει τα όρια σου, έχεις αναπτύξει τα θεματάκια σου ή ο σύντροφός σου αρνείται καν να μπει σε διαδικασία συζήτησης ή ας πούμε γνωρίζεις ότι εδώ και χρόνια η προσωπική σας σχέση δεν είναι... Δεν λέω τώρα δεν είναι φυσιολογική. Καταλαβαίνεις ότι πέφτει... Καταλαβαίνεις ότι μπορεί να υπάρχουν τρίτα πρόσωπα, καταλαβαίνεις ότι έχει επέλθει η βαρεμάρα, καταλαβαίνεις ότι και εσύ πλέον δεν. Ναι, όμως δεν ήρθαμε σε αυτό το σημείο από τη μια στιγμή στην άλλη. Προηγήθηκαν πάρα πολλοί κύκλοι. Δηλαδή κλείσαμε τα μάτια μας και αρνηθήκαμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα που δεν πήγαιναν καλά μέσα στον γάμο ή μέσα στη σχέση και για να μην απογοητεύσουμε τον γονιό μας, τη θεία μας, τη γιαγιά μας, τον γείτονά μας και μην τραυματίσουμε τον εγωισμό μας προς Θεού, δεν παραδεχόμασταν κάποιες αλήθειες. Λοιπόν, οφείλω να σας το πω, κορίτσια, γιατί είμαι μία από αυτές τις γυναίκες, έχω βρεθεί σε αυτή τη θέση και σας νιώθω, αλλά κάθε άνθρωπος που εθελοτυφλεί δεν θέλει να δει την πραγματικότητα, ότι κάτι έχει ολοκληρωθεί, έχει κάνει τον κύκλο του ή κάτι θέλει διόρθωση ή να παραδεχτεί πρώτα στον εαυτό του ότι δεν είμαι καλά. Δεν είναι δικαιολογία να λέμε όλοι έτσι ζουνε συμβατικά. Μία ζωή την έχετε, δεν θα ξαναγεννηθείτε, έτσι. Εγώ δεν λέω ότι είναι εύκολο να φύγει κάποιος από έναν γάμο ειδικά, γιατί από μια σχέση είναι πανεύκολο να φύγεις. Είναι πανεύκολο πέρα από την ανασφάλεια και τον εγωισμό. Ανασφάλεια ότι δεν θα ξαναβρω ποτέ τέτοιον άντρα. Δηλαδή πραγματικά είναι λυπηρό να ανεχόμαστε να περνάνε οι μέρες μας και τα χρόνια μας μέσα στην φλίψη, μέσα στην αίσθηση που σου έχει δημιουργήσει το άλλο πρόσωπο ότι αν αξίζει ή όχι. Δηλαδή ποιος θα κρίνει την αξία σου? Το άλλο πρόσωπο αν αξίζεις ή όχι. Δεν το γνωρίζεις εσύ. Αν αξίζεις. Και αν είσαι με έναν σύντροφο που συνεχώς έμεσα και ύπουλα σε κάνει να αισθάνεσαι ότι δεν είσαι αρκετή και δεν αξίζεις και ότι πρέπει να διορθώσεις το ένα, πρέπει να διορθώσεις το άλλο, πιθανόν δεν είσαι σε σωστό σημείο. Δεν χρειάζεται να διορθώσεις τίποτα. Κάθε γυναίκα είναι υπέροχη και μοναδική και οπωσδήποτε
θα γνωρίσει ένα πρόσωπο που θα την εκτιμήσει για αυτό που είναι, όπως είναι, χωρίς να χρειάζεται να βάλει πρόσφατο στο ύφος ή να φτιάξει κάτι ιδιαίτερο ή να αγχώνεται να αποδείξει κάτι. Εφόσον επιλέγεις έναν άνθρωπο, έναν σύντροφο ζωής, σημαίνει ότι σε εγωιτεύει. Αν στην πορεία όμως είσαι ένας που πάρα πολλές γυναίκες, δηλαδή πέφτουμε στην παγίδα, γνωρίζουμε έναν άντρα, ο οποίος είναι πανέξυπνος, έχει αντιληφθεί ότι αυτή η περίπτωση τον βολεύει και του κάνει. Φέρεται πάρα πολύ όμορφα σε μια γυναίκα στην αρχή της γνωριμίας. Η γυναίκα αισθάνεται άνετα, αρχίζει και τον εμπιστεύεται αυτό το πρόσωπο. Και αυτός ο άντρας, γνωρίζοντας πάρα πολύ καλά τι κάνει, έπειτα ξεκινάει να συμπεριφέρεται χειριστικά, όπως δηλαδή είναι ο πραγματικός του χαρακτήρας. Δηλαδή, δεν κάνει εκπτώσεις, κοιτάει να ικανοποιήσει τον εαυτό του σε όλα τα επίπεδα, κοινωνικά, σεξουαλικά, οικονομικά, και απλά έχει και κάποιον που τρέχει από πίσω του να ξανααισθανθεί αυτή την αίσθηση της αγάπης, της κατανόησης, της ζεστασιάς, το οποίο όμως δεν το βιώνει. Όταν δεν βιώνεις ζεστασιά στο γάμο σου, στη σχέση σου δεν το συζητώ, δεν βιώνεις ζεστασιά, μην κάθεσαι, αγάπη μου. Δεν είναι ο μοναδικός άντρας, εκατομμύρια άντρες εκεί έξω. Κάποια στιγμή, αν όχι σήμερα, αύριο μεθαύριο, κάποια στιγμή θα βρεθεί το σωστό πρόσωπο. Αν όμως είσαι συνδεδεμένη και είσαι σε μία λάθος σχέση και επιμένεις σε αυτή τη σχέση και την διατηρείς με την ελπίδα ότι θα αλλάξει το πρόσωπο, θέλω να σου κάνω την εξής ερώτηση. Εσύ, όταν θέλεις να αλλάξεις τον χαρακτήρα σου, μία συνήθεια, είναι εύκολο να αλλάξεις τη συνήθεια αυτή? Λόγου χάρη, πες να χάσεις βάρος. Είναι εύκολο να αλλάξεις τη συνήθεια του να τσιμπολογάς και να τρως? Καθόλου εύκολο. Και γιατί εσύ πιστεύεις, αγαπητό μου παιδί, ότι ο άλλος ο άνθρωπος εύκολα θα αλλάξει μια συνήθειά του να πορνεύει, ας πούμε, ή το να σε χρησιμοποιεί για τις δικές του ανάγκες και να μην ενδιαφέρεται καθόλου για τις δικές σου? Να σε συναντάει μόνο όταν εκείνος έχει ανάγκη και ποτέ να μην σε ρωτάει εσύ πότε έχεις ανάγκη. Αυτή η σχέση πρέπει να ολοκληρωθεί και να φύγεις από εκεί. Για ποιο λόγο? Για τον λόγο του ότι αν παραμείνεις σε μια τέτοια σχέση θα είσαι το θύμα. Ναι, αλλά τα χρόνια περνάνε, η ζωή περνάει. Γεννήθηκες για να υπηρετείς τα θέλω ενός προσώπου ή γεννήθηκες για να μοιραστείς αγάπη, να δώσεις και να πάρεις? Λοιπόν, δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε και τον άλλον άνθρωπο. Θέλει να ζήσει έτσι, είναι το δικαίωμά του, είναι η ανάγκη του, είναι απόλυτα σεβαστό έτσι, γιατί το άλλο άτομο θα μπορούσαμε να είμαστε κι εμείς. Να περνάει μια φάση ή να είναι αυτός ο χαρακτήρας του. Δεν κρίνουμε κανέναν εδώ. Όμως, μια γυναίκα στα όρια της κατάθλιψης, στα όρια της απόγνωσης, στα όρια του ότι δεν είμαι ποτέ αρκετή, πρέπει να κατανοήσει το εξής γεγονός. Στα σωστά μάτια, όχι είσαι αρκετή, είσαι υπεραρκετή. Απλά πρέπει να αφήσεις χώρο για τη νέα κατάσταση. Δηλαδή, ας πούμε, είσαι σε μια σχέση κακοποιητική, παραμένεις εκεί, δεν έχεις ελπίδα. Δηλαδή, τι θα κάνεις, θα είσαι σε αυτή τη σχέση και θα κάνεις παράλληλες γνωριμίες? Αυτό είναι ανήθικο. Πρώτα προς το εσένα και μετά προς τον άλλον. Οπότε βλέπεις ότι μια κατάσταση δεν σου ταιριάζει, φεύγεις και ανοίγεις πόρτες, αφήνεις ελεύθερες πορτούλες, που σημαίνει ότι κάποια στιγμή από τα πρόσωπα που θα γνωρίζεις, κάποιος χαρακτήρας θα σου ταιριάζει. Μπορεί να μην σου ταιριάξει φέτος, μπορεί να το έχει του χρόνου, αλλά ποιος ο σκοπός, δηλαδή, να μην χάσουμε 1-2 χρόνια από τη ζωή μας, αλλά να χάσουμε όλη τη ζωή μας, αισθανόμενοι μη αρκετοί, αισθανόμενοι ότι πρέπει να κάνω και αυτό και αυτό και το άλλο? Εγώ δεν λέω να μην εξελίσσεται ένα πρόσωπο και δεν λέω να μην αναπτύσσεσαι ως άτομο. Είναι πολύ διαφορετικό αυτό. Ακόμα και σε μια σχέση να μπεις, πάντα θα εξελίσσει, είναι μια δικιά μας ανάγκη. Το να εξελίσσεσαι και να αναπτύσσεις ως προσωπικότητα, ως εμφάνιση, ως ό,τι θες. Όμως, είναι διαφορετική η αίσθηση που σου βγάζει ο άλλος. Δηλαδή, δεν σε επιθυμώ άλλο, με βολεύει αυτή η κατάσταση, σε χρησιμοποιώ, αλλά σου δίνω την αίσθηση ότι εσύ φταίς, εσύ δεν είσαι αρκετή. Πρέπει να παραδεχτούμε τις αλήθειες. Κάτι ολοκληρώθηκε. Άστο να πάει στο καλό. Τι το κρατάς? Και επειδή έχω βρεθεί σε αυτή τη θέση,
Βέβαια, από άλλο πρίσμα, υπάρχουν ηθικές αξίες, αρχές που μας κρατάνε έτσι λίγο με ανθρώπους που νομίζουμε ότι μπορούμε κάπως να το βιώσουμε. Όμως αν είναι να βγάλεις τον καρκίνο, αν είναι να πεθάνεις από στεναχώρια, ίσως καλύτερα να παραδεχτείς, έτσι να τσαλακωθεί λίγο αυτός ο εγωισμός σου και να παραδεχτείς ότι ναι, δεν τα κατάφερα. Είναι λάθος, ναι. Είναι πολύ καλύτερα να παραδεχτείς ότι έκανες μία λάθος επιλογή ή ότι δεν ήταν λάθος επιλογή. Δεν έχουμε και την παιδεία, ίσως δεν μάθαμε και να συνυπάρχουμε μέσα σε έναν γάμο σωστά ή μέσα σε μία σχέση μακροχρόνια, γιατί εκεί δεν μπορείς να κρυφτείς, εκεί θα βγουν όλες οι αρρώστιες και των δύο συντρόφων, ότι κουβαλάνε από γονείς. Είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι που πρέπει να συνυπάρξουν. Και αν δεν είναι τώρα δύο ολοκληρωμένες προσωπικότητες, δεν θα μπορέσει να σταθεί, γιατί ένας γάμος στέκεται από δύο ολοκληρωμένες προσωπικότητες, από δύο ανθρώπους που δεν εξαρτώνται ο ένας τον άλλον, αλλά που συμπληρώνουν ο ένας τον άλλον, οι οποίοι επιθυμούν διακαώς να είναι μαζί, αλλά έχουν και χρόνο για τον εαυτό τους, δηλαδή δεν χάνουν την ταυτότητά τους σε ένα γάμο ή σε μία σχέση. Αυτή η ισορροπία για να έρθει πρέπει να γνωρίσεις πολύ καλά τον εαυτό σου. Αυτό ίσως σε μια νεότερη ηλικία, αν δεν έχεις και κάποιον να σε καθοδηγήσει, έναν γονέα, έναν κάποιον, οι περισσότεροι από εμάς στα 25 μας, στα 30 μας δεν έχουμε κάνει αυτή τη δουλίτσα. Κάποιοι την έχουν κάνει. Οπότε δεν είναι κακό να τσαλακωθεί λίγο ο εγωισμός σου και να παραδεχτείς ότι δεν έκανα καλή δουλίτσα μες στο γάμο ή δεν έκανα τη σωστή επιλογή ή τέλος πάντων εξελιχθήκαμε διαφορετικά και αυτό συμβαίνει. Δηλαδή είμαστε δύο άνθρωποι διαφορετικοί, διαφορετικές προσωπικότητες, περνάμε χρόνο σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Ο ένας εξελίχθηκε έτσι, ο άλλος διαφορετικά. Δεν σημαίνει ότι τώρα στον και μέχρι να πεθάνουμε θα το παλεύουμε, γιατί τα ψυχοσωματικά είναι πάρα πολύ υπαρκτά, δεν είναι κάτι θεωρητικό. Δηλαδή όταν ένας άνθρωπος υποφέρει, γιατί η γυναίκα είναι πολύ ευαίσθητο πλασματάκι, ο άντρας είναι πιο σκληρός από τη φύση του, ο άντρας δημιουργήθηκε για πιο σκληρές καταστάσεις, γι' αυτό και μπορεί, κάνει παράλληλες σχέσεις, κάνει πράγματα, τα οποία όμως και τον πληγώνουν στον ψυχισμό του, γιατί βλέπεις ότι δεν μπορεί και να λειτουργήσει όμορφα, αλλά κάτι έχει και αυτός με τα προβλήματά του, πιθανόν να αισθάνεται μη άξιος και να θέλει έτσι να συμπληρώσει την αξία του. Όλοι φταίμε σε όλες αυτές τις καταστάσεις. Υπάρχουν όμως και άνθρωποι που μεγαλώσαν με τέτοια παραδείγματα, που ας πούμε ο πατέρας τους λειτουργούσε έτσι και αυτό θεωρούν ότι είναι μια φυσική κατάσταση. Η γυναίκα όμως χωρίς αγάπη δεν ζει. Και δεν μπορούμε τώρα σε αυτή την κοινωνία την ανδροκρατούμενη που έχει εκμεταλλευτεί την ισότητα. Η ισότητα αφορά τη μόρφωση, η ισότητα αφορά το δικαίωμα της ύπαρξης. Η ισότητα δεν σημαίνει ότι είμαστε ίδιοι. Ο άντρας δεν έχει μήτρα, δεν φέρνει ζωή. Η γυναίκα έχει μήτρα, οπότε πάρα πολλές φορές οι άντρες τώρα εκμεταλλεύονται το γεγονός της ισότητας και εκμεταλλεύονται τη γυναικεία ψυχή και την ύπαρξη και τις λένε αφού είμαστε ίσοι. Μόνο σεξ, μόνο συσχέτιση κάποια, μόνο αυτό, μόνο το άλλο. Η γυναικεία ψυχοσύνθεση είναι διαφορετική. Κορίτσια, μην νομίζετε ότι είστε άντρες και μπορείτε να ζήσετε ως άντρες. Δεν είστε. Δηλαδή δεν είστε, μην το παίζετε. Φερθείτε ως γυναίκες, φυλάξτε τον ψυχισμό σας, φυλάξτε το σώμα σας, φυλάξτε το είναι σας. Μην φέρεστε ως άντρες, δεν είστε. Η ισότητα είναι κάτι άλλο. Δηλαδή όταν εγώ έχω τη μήτρα και γεννάω και εσύ δεν την έχεις. Εγώ φέρνω ζωή, αλλά εσύ δεν μπορείς. Δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε ίσοι, αλλά είμαστε διαφορετικοί. Άλλες ευαισθησίες έχω εγώ, αδυναμίες, άλλες έχει ο άντρας. Οπότε οι γυναίκες λίγο έτσι με την προπαγάνδα τη σημερινή έχουν χάσει την ταυτότητά τους και τον ρόλο τους. Δεν χρειάζεται να ανταγωνιζόμαστε τους άντρες. Αφήστε τους άντρες να είναι καλοί εκεί που πρέπει να είναι καλοί, να βγάζουν χρήματα,
να κουβαλάνε πράγματα και να μας προστατεύουν σε όλα αυτά που είναι χρήσιμοι και εμείς να κάνουμε τα δικά μας. Όμως δεν μπορεί τώρα μια γυναίκα να δέχεται να ζει με τέτοιους σκληρούς κανόνες δίθεν ανεξαρτησίας και ισότητας ή ακόμα χειρότερα. Υπάρχουν περιπτώσεις ανδρών που χρησιμοποιούν την ισότητα σε ό,τι τους συμφέρει. Σε ό,τι τους συμφέρει πατριαρχάλ. Δηλαδή είναι πατριαρχικές οι οικογένειες στο ότι αφορά τις υποχρέωσεις της γυναίκας, δηλαδή ότι μαγειρεύει, καθαρίζει, φροντίζει το παιδί, ολομόναχη, αλλά στο οικονομικό ισότητα. Στην πορνεία πατριαρχάλ. Δηλαδή δεν γίνεται, παιδιά, αυτό. Δεν γίνεται στα μισά να είσαι Ευρωπαίος και στα άλλα Ανατολίτης. Αποφάσισε. Γιατί αν είσαι Ανατολίτης, να είσαι σε όλα Ανατολίτης, κύριε άντρα. Ο Ανατολίτης ο άντρας, για να έχει δικαίωμα να κρίνει μία γυναίκα στη συμπεριφορά της, στη συσχέτισή της, στις ελευθερίες της, στις επιλογές της, πρέπει να είναι Ανατολίτης σε όλα. Πρέπει να την εξυπηρετεί, να τη φροντίζει. Και αν έχει δεύτερη γυναίκα, να φροντίζει και αυτή είναι εξίσου καλά. Γιατί αυτό το στοιχείο έχει ο Ανατολίτης. Και δεύτερη σύζυγο να έχει, δεύτερη φίλη ή οτιδήποτε, την φροντίζει εξίσου. Όταν δεν μπορείς να φροντίσεις ούτε την πρώτη, φταίτε κορίτσια, φταίμε εμείς οι γυναίκες, φταίμε πάρα πολύ. Το δεν με πειράζει είναι μεγάλο πρόβλημα. Όχι, μας πειράζει. Μας πειράζει και πρέπει να το λέμε. Μας πειράζει. Θέλουμε έναν άνθρωπο αφοσιωμένο. Θέλουμε έναν άνθρωπο που δίνει τρυφερότητα και αγάπη κατ' ουσίαν και δεν μας λέει είναι ιδέα σου, είσαι πολύ γκρινιάρα, υπερβάλλεις, είσαι υπερβολικά ευαίσθητη. Όχι. Καμία γυναίκα δεν έχει τέτοια στοιχεία δίπλα σε ένα σωστό πρόσωπο, γιατί δίπλα σε σωστό πρόσωπο η γυναίκα ανθίζει, χαίρεται, γελάει και είναι παιχνιδιάρα. Δίπλα σε λάθος πρόσωπο προσπαθεί να αποδείξει την αξία της. Λοιπόν, όταν αισθάνεσαι, εσύ γυναίκα, έχεις την ευθύνη του εαυτού σου, όταν αισθάνεσαι ότι δεν εκτιμάσαι δίπλα σε ένα πρόσωπο, μην τον πιέζεις. Εντάξει, μπορεί να τελείωσε ο γάμος, η σχέση, το φλερτ. Ας τον άνθρωπο να πάει εκεί που αισθάνεται όπως αισθάνεται. Και εσύ δώσε χρόνο στον εαυτό σου, φρόντισε τον εαυτό σου, ηρέμησε, διάβασε ένα βιβλίο και θα δεις ότι θα βρεθεί το πρόσωπο το σωστό. Αλλά κάνε τη σωστή επιλογή. Δηλαδή αν εσύ τώρα καθίσεις με την πρώτη επιλογή που δεν έχει ωραία, ας μην πούμε ότι δεν έχει ωραία συμπεριφορά, που έχει συγκεκριμένη συμπεριφορά που όμως εσένα δεν σε γεμίζει, δεν σου βγάζει αυτό το κοριτσάκι από μέσα σου, αλλά σου βγάζει άμυνες, σου βγάζει άγχος, σου βγάζει ταραχή, σου βγάζει δεν είμαι αρκετή. Εγκατέλειψε αυτή την κατάσταση, φύγε από εκεί. Άσε χώρο στον εαυτό σου μέχρι να βρεθεί αυτό που θες. Είναι πολύ καλύτερα κάποιος να είναι ελεύθερος και μόνος και να έχει αυτή την ελπίδα ότι ίσως κάποια στιγμή συναντήσει το πρόσωπο που κάπως θα ταιριάξει, παρά να παραμένει σε εγκλωβισμένες καταστάσεις που δημιουργούν θλίψη, στεναχώρια, αρρώστιες. Τι νόημα έχει να σου πει οι γειτόνες ότι έκανες κάτι επιτυχημένο και εσύ να κινδυνεύεις να χάσεις τη ζωή σου. Λοιπόν, υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να το λύσουν με συζητήσεις, ας πούμε, τα ζευγάρια, γιατί όλα και η σχέση είναι συμφωνία, δηλαδή με συζητήσεις τι μπορούμε να διορθώσουμε, τι δεν ανέχομαι, τι ανέχομαι, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που έχουν ξεφύγει από αυτό το σημείο και δεν μπορούν να διορθωθούν καθώς έχουν προηγηθεί πάρα πολλά. Εκεί βέβαια θέλει ίσως, αν υπάρχει ελπίδα, να το συζητήσεις με κάποιον ειδικό, δεν ξέρω τώρα σε τόσο βάθος. Αλλά αυτό που μπορώ να πω ως γυναίκα, προς μία γυναίκα, ότι να ακούτε την φωνούλα μέσα σας, μην τρομάζετε. Αν ένας άνθρωπος μας ξεαγάπησε ή δεν μας αγαπούσε και ποτέ, απλά μας χρησιμοποίησε ή δεν μας εκτιμά, δεν ορίζει αυτό την αξία μας καθόλου και πουθενά. Γιατί θα σας πω ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα, δηλαδή
ένα κόσμημα, πρώτον δεν αρέσει σε όλους, δεύτερον δεν γνωρίζουν όλη την αξία του και τρίτον το πώς αισθάνεται κάποιος μέσα του δεν μπορεί να το ορίσει κανείς, δεν μπορεί να σου πει κάποιος πώς αισθάνεσαι, αν είσαι καλά ή όχι. Αν όμως εσύ νιώθεις ότι πλέον δεν αντέχεις αυτή την κοροϊδία προς τον εαυτό σου, γιατί εσύ κοροϊδεύεις τον εαυτό σου, κανένας άλλος, δεν μπορεί κανένας να μας πληγώσει. Είναι αυτό το εγώ, το μεγάλο εγώ να πάθω τέτοιο πράγμα, εγώ να είμαι η κερατού. Δεν γίνεται. Μα πώς δεν γίνεται. Εδώ βλέπεις κάτι stars, βλέπεις κάτι γυναικάρες, η Ατζελίνα Τζολί, κάτι γυναικάρες, τώρα δεν θυμάμαι και τα ονόματα, που ναι, τις έχουν πατήσει. Και μειώθηκε η αξία αυτής της γυναίκας ή αυτού του προσώπου. Εντάξει, μερικοί άντρες είναι παθολογικά πόρνοι. Δεν μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Δεν εξαρτιέσαι από το πώς αντιμετωπίζει ένας άλλος άνθρωπος. Γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει δικές του αξίες, δικές του αρχές, μεγάλωσε ένα άλλο περιβάλλον, εκτιμάει ίσως όχι τα ίδια πράγματα με σένα και δεν είναι κακό έτσι. Απλά είναι λίγο διαφορετικό και εσύ πρέπει να βρεις αυτό που σου ταιριάζει. Λοιπόν, είπα πάρα πολλά, σας αγαπώ, σας φιλώ. Εύχομαι να ακούτε τον εαυτό σας, την φωνούλα αυτή μέσα σας και να μην τρέπεστε να κάνετε λάθη. Κανένας δεν είναι τέλειος, κανείς δεν έχει κάνει την τέλεια επιλογή και δεν πειράζει. Αυτοί που είναι τέλειοι ας ζήσουν την τέλεια ζωή τους. Εμείς θέλουμε να είμαστε υγιείς, ψυχικά και σωματικά. Λοιπόν, κορίτσια, αφήστε τον εγωισμό. Ο εγωισμός δεν βοήθησε ποτέ κανέναν να είναι ευτυχισμένος. Δεν πειράζει να παραδεχτούμε κάποια πράγματα ότι ολοκληρώθηκαν και να πάμε παρακάτω. Είναι μια εσωτερική δουλειά που την κάνεις με τον εαυτό σου, αφού γνωρίσεις τον εαυτό σου. Σας αγαπώ, σας φιλώ, καλό βράδυ.